Γεια σας παιδιά, σήμερα έχουμε ένα νέο φίλο και Έλα Άγγελε. Κοίτα εδώ. Θα τον δούμε μόνο για σήμερα. Θα βγάλουμε ένα μικρό βιντεάκι με κάτι ερωτήσεις που θα κάνουμε, που έχουμε γράψει κάποιος σε ένα σχόλιο και έγραψε ότι κάνουμε γαμάτα βίντεο. Επίσης, κοίτα εδώ ρε. Επίσης θα βγουν λίγα περίεργα βίντεο. Αυτό το βίντεο είναι με ερωτήσεις. Λοιπόν, για πες μας μια ερώτηση. Μια ερώτηση. Τι κάνεις? Καλά. Εσύ? Καλά. Θα πω εγώ μια. Για πόση ώρα κρατάς τα κακάκια σου? Τα Κακάκια σου. δεν τα κρατάω. Εγώ τα κρατάω και λίγο μικρό βίντεο κι αυτό, αλλά είναι ωραίο. Έχουμε μαζί μας έναν νέο φίλο, τον Άγγελο. Ας πούμε κατευθείαν στο σπίτι. Πόσες φορές το έχει πει ρε? Γεια σας! Πες και εσένα γεια. Βρωμάει ο κόλλος του.